Public School. Ερώτηση κατανόησης 5 από το σχολικό βιβλίο της Δευτέρας Γυμνασίου με αντικείμενό μας τις καρτεσιανές συντεταγμένες και τη γραφική παράσταση μιας συνάρτησης. Κεφάλαιο 3.2. Ολοκληρώνουμε τις ερωτήσεις κατανόησης με την ερώτηση 5. Στο διπλανό σχήμα, και για την ακρίβεια στο παρακάτω σχήμα, δίνεται η γραφική παράσταση μιας συνάρτησης. Α, Β, Γ, Δ ερώτημα. Είναι πολλαπλή επιλογή. Αν το χ είναι 1, το ψ πόσο είναι? Μείον 1, 2, 3 ή 5. Όπως θυμόμαστε από το προηγούμενο κεφάλαιο, η συνάρτηση είναι μια σχέση. Είναι μια εξάρτηση του χ και του ψ. Αν το χ είναι 1, το ψ πόσο είναι? Εδώ τι μπορούμε να κάνουμε έξυπνα? Μας έχουν δώσει μια γραφική παράσταση. Δηλαδή μια γραμμή η οποία δείχνει αυτή την εξάρτηση, αυτή την ειδική σχέση που υπάρχει μεταξύ του χ και του ψ. Οπότε, αν το χ είναι 1, να το 1, ποιο είναι το αντίστοιχό του? Ποιο είναι το αδερφάκι του, θα λέγαμε, από τον άξονα ψ, από τον κάθετο άξονα? Για πάμε να το βρούμε. Γι' αυτό, σε αυτό το θέμα θα μας βοηθήσει αυτή εδώ η μπλε γραμμή που είναι η γραφική παράσταση. Δηλαδή, αν το χ είναι 1, για πάμε να βρούμε το αδερφάκι του, πάμε, ανεβαίνουμε πάνω, συναντάμε τη γραμμή. Εδώ, τη συναντάμε σε αυτό το σημείο. Αυτό το σημείο, αυτή η κουκίδα, σε ποια τιμή του άξονα ψ αντιστοιχεί? Για πάμε να τη βρούμε, πάμε να πέσουμε πάνω στον άξονα ψ, πέσαμε εδώ. Εδώ πέσαμε στο 3. Οπότε, όταν το χ είναι 1, η αντίστοιχη τιμή του άξονα ψ είναι το 3. Άρα η σωστή απάντηση είναι το Γ. Το ψ είναι 3. Β. Όταν το χ είναι 3, πόσο είναι το ψ? Η ίδια λογική. Πάμε στο χ, το οποίο είναι 3, να το, χ έτσι, να το. Το χ είναι 3. Ανεβαίνουμε πάνω για να βρούμε το σε ποιο ψ αντιστοιχεί. Συναντάει το εργαλείο που θα μας βοηθήσει, συναντάει την μπλε γραμμή σε αυτήν εδώ την κουκίδα. Αυτή η κουκίδα σε ποια τιμή του κατακόρυφου άξονα ψ αντιστοιχεί? Πάμε να βρούμε το ψ. Τον βρήκαμε. Εδώ που το βρήκαμε τι είναι? Το 5. Άρα όταν το χ είναι 3, το ψ είναι 5. Σωστό επομένως στο δ. Πάμε στο γ. Όταν το χ λέει είναι πόσο? Όταν το ψ είναι μείον 1, 2, 3, 5. Λοιπόν, εδώ έχει γίνει ένα μικρό τυπογραφικό λάθος το οποίο και θα διορθώσουμε. Το γ λέει κανονικά. Όταν το ψ είναι, το σβήνουμε λίγο αυτό, όταν το ψ είναι 6, το χ πόσο είναι? Και στο δ ερώτημα πάλι ισχύει το ίδιο. Δηλαδή τι μας λέει? Όταν το ψ είναι 2, το χ πόσο είναι? Μείον 1, 2, 3 ή 5. Λοιπόν, μια μικρή αλλαγή της τελευταίας στιγμής. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Όταν το ψ είναι 6, πόσο είναι το χ? Όταν το ψ είναι 6, εδώ μας έχει δώσει το ανάποδο. Μας ζητάει το ψ, μας δίνει το ψ και μας ζητάει το χ. Οπότε, για πάμε να καθαρίσουμε λίγο το σχήμα μας. Το ψ είναι 6. Να το. Ποιο είναι το αδερφάκι του από τον άξονα των χ? Ξεκινάμε από το ψ, πέφτουμε πάνω στη γραμμή μας, την μπλε, εδώ. Αυτή εδώ η κουκίδα σε ποια τιμή του άξονα χ αντιστοιχεί? Για πάμε να πέσουμε πάνω στον άξονα χ να το δούμε. Στο 5. Άρα όταν το ψ είναι 6, το χ είναι 5. Όταν το ψ είναι 6, το χ είναι 5. Απλά παρατηρούμε το σχήμα, δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Παρατηρούμε το σχήμα και με βάση την παρατήρηση που κάνουμε, αργά και σταδιακά, βρίσκουμε τελικά τη σωστή απάντηση. Και πάμε και στο τελευταίο. Όταν το ψ τι λέει? Είναι 2. Πόσο είναι το χ? Το ψ είναι 2, να το. Άρα εδώ τι κάνουμε? Όταν το ψ λέει είναι 2, πόσο είναι αυτό το χ? Είμαστε εδώ έτσι. Στο ψ ίσον 2. Για πάμε να πέσουμε πάνω στη γραμμή την μπλε. Να το. Αυτή η κουκίδα αντιστοιχεί σε ποια τιμή του άξονα χ? Για πάμε να βρούμε τον άξονα χ να μάθουμε. Πέσαμε πάνω στον άξονα χ. Εδώ που πέσαμε είναι το μείον 1. Άρα όταν το ψ είναι 2, το χ παίρνει την τιμή μείον 1.
και έτσι ολοκληρώσαμε την άσκησή μας.